Το μαγικό δαχτυλίδι του Βάρναλη. Ένας νεαρός χωριάτης, που οι δουλειές του δεν πήγαιναν καλά, καθόταν απάνω στα λέτρη του να ξεκουραστεί λιγάκι. Τότε πέρασε μπροστά του μια γριά μάγισσα και του λέει: «Τι κάθεσαι και παιδεύεσαι χωρίς να βλέπεις προκοπή? Σήκω από εδώ και τράβα ίσα στο βουνό, περπατώντας 2 μέρες χωρίς διακοπή. Άμα θα φτάσεις σε ένα μεγάλο έλατο που στέκει μοναχικό μέσα στο δάσος, ρίξε το χάμο, όπως μπορέσεις, και θα κάνεις την τύχη σου». Ο χωριάτης δεν περίμενε να του το ξαναπεί η γριά, πήρε το τσεκούρι και δρόμο. Ύστερα από 2 μέρες βρήκε το μεγάλο έλατο ξεμοναχιασμένο μέσα σε ένα μικρό ξέφωτο. «Αυτό θα είναι», είπε. «Δεν υπάρχει άλλο μεγαλύτερο έλατο μέσα στο δάσος». Έφτισε τις κούφτες του, έσφιξε γερά το τσεκούρι και άρχισε να το πελεκάει στη ρίζα για να το ρίξει χάμω. Βασανίστηκε κάμποσες ώρες, ίδρωσε, ξείδρωσε και τελευταία το έλατο έτριξε δυνατά. Έγειρε δίπλα και σοριάστηκε χάμω με μεγάλο βρόντο, σηκώνοντας ένα σύννεφο από σκόνη και πελεκούδια. Μαζί με το δέντρο έπεσε από την ψηλότερη κορφή του και μια φωλιά που είχε μέσα 2 αυγά. Τα αυγά κυλήσανε στο χώμα και σπάσανε. Και τότε από μέσα από το ένα αυγό πετάχτηκε ένα μικρό αητόπουλο. Και από το άλλο ένα χρυσό δαχτυλίδι. Το αητόπουλο άρχισε με μιας να μεγαλώνει. Και όσο και να το καλοκοιτάξει ο χωριάτης, αυτό είχε γίνει κοντζαμάν θεριό, ο πιο ωραίος και δυνατός αητός που βρισκότανε στον κόσμο. Τότε τίναξε τα φτερά του και είπε: «Με γλίτωσες από τη φυλακή. Για το καλό που μου έκανες, πάρε το δαχτυλίδι που κύλησε από το άλλο αυγό. Είναι μαγικό δαχτυλίδι. Μπορεί να ζητήσεις μια φορά στη ζωή σου ό,τι θέλεις και θα γίνει αμέσως. Όμως 1 φορά μονάχα. Γι' αυτό να συλλογιστείς πρώτα καλά-καλά. Τι θα ζητήσεις? Μήπως μετανιώσεις ύστερα, γιατί ύστερα θα είναι αργά. Άμα θα σου κάνει το δαχτυλίδι αυτό που θα ζητήσεις, δεν θα έχει πια καμία αξία. Θα είναι ένα συνηθισμένο δαχτυλίδι, σαν αυτά που φοράνε τα κοριτσόπουλα στο χωριό σου». Άμα είπε αυτά ο αητός, σηκώθηκε ψηλά στον αέρα. Έκανε κάμποσους γύρους απάνω από το κεφάλι του χωριάτη και ύστερα έδωσε 1 και χάθηκε σαν σφαίρα κατά την Ανατολή. Ο χωριάτης πήρε με σεβασμό το δαχτυλίδι, το φόρεσε στο δάχτυλό του και ξεκίνησε πίσω για το χωριό. Κατά το βράδυ έφτασε στην πολιτεία. Αποφάσισε να ξενυχτήσει εκεί για να ξακολουθήσει την άλλη μέρα το πρωί το δρόμο του. Καθώς χάζευε στην αγορά για να βρει κανένα χάνι να κονέψει, είδε ένα χρυσικό που στεκότανε στη πόρτα του μαγαζιού του. Έτσι από περιέργεια ο χωριάτης του έδειξε το δαχτυλίδι και τον ερώτησε πόσο πάνω κάτω κόστιζε. «Μπα, τίποτα», του απάντησε ο χρυσικός. Ο χωριάτης γέλασε με την καρδιά του για την κουταμάρα του χρυσικού και για να το αποδείξει πως δεν καταλαβαίνει τίποτα του λέει: «Μα αυτό είναι μαγικό δαχτυλίδι. Ό,τι του ζητήσω θα το κάνει. Όλα σου τα δαχτυλίδια μαζί δεν έχουν την αξία αυτού. Κατάλαβες?» Ο χρυσικός, που ήταν πονηρός άνθρωπος, όπως οι περισσότεροι άνθρωποι της πολιτείας, προσκάλεσε αμέσως το χωρικό να μείνει σπίτι του, να φάγει και να κοιμηθεί και του είπε: «Άνθρωπος σαν και σένα, με τόσο πολύτιμο πράγμα πάνω του, θα φέρει γούρι και σε μένα. Αν καταδεχτεί να τον φιλοξενήσω». Ο χωριάτης κολακεύτηκε και έμεινε. Ο χρυσικός τον περιποιήθηκε πολύ. «Και δώσ' του να φάγει και δώσ' του κρασιά», τον εμέθησε. Άμα τον πήρε η νύστα, τον έφερε στην κρεβατοκάμαρα και τον έβαλε να κοιμηθεί. Τα μεσάνυχτα, εκεί που ροχάλιζε ο χωριάτης, μπήκε σιγά σιγά ο χρυσικός στην κάμαρά του και χωρίς πολλή δυσκολία του έβγαλε το μαγικό δαχτυλίδι από το χέρι και του πέρασε ένα άλλο παρόμοιο από εκείνα που είχε στη μόστρα του, δηλαδή ένα κοινό δαχτυλίδι χωρίς καμιά υπερφυσική δύναμη. Πρωί-πρωί ο χρυσικός χτύπησε την κάμαρα του χωριάτη και του φώναξε απ' έξω: «Άι καημένε, ξύπνα! Έχεις πολύ δρόμο να κάνεις. Τράβα λοιπόν στο καλό και ο Θεός μαζί σου». Μόλις έφυγε ο χωριάτης, ο χρυσικός κλείστηκε μέσα στο μαγαζί του, γύρισε το δαχτυλίδι γρήγορα στο δάχτυλό του και είπε: «Θέλω 10 εκατομμύρια τάλαρα». Δεν απόσωσε το λόγο του και να σου. Αρχίσανε να πέφτουν τα τάλαρα βροχή. Όλα ήταν καινούρια και στράφτανε σαν να βγαίνανε εκείνη τη στιγμή από το καλούπι. Ο χρυσικός δεν πίστευε στα μάτια του. Πήγε να τρελαθεί από τη χαρά του. Μα τα τάλαρα πέφτανε, χωρίς τελειωμό. Πέφτανε πάνω στο κεφάλι του, στους ώμους του, στα χέρια του. Αρχίσανε να τον επνίγουνε, θα έσκαγε. Πάτησε τις φωνές και έκανε να πεταχτεί κατά την πόρτα για να βγει έξω να γλιτώσει. Μα ήταν αργά.
Δεν μπορούσε να κουνηθεί. Άρχισε να βγάζει αίμα από τη μύτη και το στόμα του, γούρλωσε τα μάτια του, σοριάστηκε και ξεψύχησε. Μα τα τάλαρα όλο και πέφτανε. Από το βάρος τους βούλιαξε το πάτωμα και έπεσε μαζί με το χρυσικό και τα τάλαρα στο υπόγειο. Ωστόσο, δεν σταμάτησε η βροχή από τα τάλαρα, πέφτανε κι άλλα, ώσπου γίνανε σωστά 10 εκατομμύρια. Ούτε ένα παραπάνω, ούτε ένα παρακάτω. Και θάψανε κάτω από το σωρό τους τον αχόρταγο το χρυσικό. Οι γείτονες ακούσανε τον κρότο που έκανε το πάτωμα την ώρα που βούλιαξε και τρέξανε να δουν τι είχε συμβεί. Μα η αστυνομία δεν άφησε κανένα να ζυγώσει, ώσπου ήρθαν οι κληρονόμοι και μοιραστήκανε τα τάλαρα. Στο αναμεταξύ ο χωρικός είχε φτάσει στο σπίτι του όλος χαρά και έδειξε το δαχτυλίδι στη γυναίκα του. Τώρα γυναίκα, σωθήκανε τα ψέματα. Κάναμε τη τύχη μας. Μονάχα να σκεφτούμε καλά πρώτα τι θα ζητήσουμε για να μην χτυπάμε ύστερα το κεφάλι μας. Τι λες, του απάντησε η γυναίκα του, να ζητήσουμε αμέσως ένα δεύτερο χωράφι? Το δικό μας είναι μικρό. Μπα, δεν αξίζει το κόπο να ζητήσουμε τόσο λίγο πράγμα. Αυτό μπορούμε να το αγοράσουμε. Άμα βάλουμε τα δυνατά μας και δουλέψουμε, φέτος παραπάνω θα οικονομήσουμε και χρήματα και θα το πάρουμε. Και έτσι και έγινε. Ο άντρας και η γυναίκα δουλέψανε γερά όλο το χρόνο. Βοήθησε και ο καιρός και κάνανε μπόλικο σιτάρι. Από τη ξεπούληση μπορέσανε να αγοράσουν το διπλανό χωράφι. «Βλέπεις», είπε ο άντρας στη γυναίκα του, «έχουμε το χωράφι. Έτσι μπορούμε τώρα να ζητήσουμε άλλο πράγμα. Να ζητήσουμε μια γελάδα, ένα άλογο». «Άμπα», της κάνει ο χωριάτης, «θα δουλέψουμε και φέτος, θα τα πάρουμε και αυτά». Έτσι και έγινε. «Είδες», ξαναείπε ο χωριάτης στη γυναίκα του, «δουλέψαμε και τα αγοράσαμε». «Τι καθόμαστε και χάνουμε το καιρό μας άδικα», απάντησε ανυπόμονη η γυναίκα του. «Να ζητήσουμε μια και έξω να γίνουμε πλούσιοι. Να χαρούμε κι εμείς τη ζωή μας. Τώρα που είμαστε νέοι». «Μπα», της κάνει πάλι ο άντρας της, «τι τα θέλεις τα πλούτη? Μήπως περνούμε κι άσχημα? Μήπως μας λείπει και τίποτα? Έχουμε ό,τι θέλουμε». «Ζήτα να γίνεις βασιλιάς», του λέει η γυναίκα του. «Τόσα χρόνια βασανιζόμαστε. Δεν θα ξεκουραστώ κι εγώ μια φορά?» «Μπα», έκανε πάλι ο άντρας, «μήπως από τότε που έχουμε το δαχτυλίδι δεν προκόβουμε κάθε μέρα και περισσότερο? Είμαστε πλούσιοι, δεν μας λείπει τίποτα. Όλος ο κόσμος μας ζηλεύει, μας καμαρώνει». «Κάνε υπομονή, γυναίκα». Και έτσι περνούσαν τα χρόνια. Το ανδρόγυνο δούλευε και δούλευε και όλο πρόκοβε. Ο χωριάτης γύριζε, ξαναγύριζε το δαχτυλίδι στο δάχτυλό του, το κοίταζε και το χαϊδολογούσε. Ποιος ξέρει τι τύχη μπορεί να μας έφερε. Άσα να βάλουμε και φέτος. Να μην τα πολύ λέμε, ο χωριάτης έγινε πολύ πλούσιος. Είχε πολλά χωράφια, πολλούς παραγιούς, ολάκερο και τσιφλίκι. Όλοι δουλεύανε με προθυμία και όρεξη και όλοι καλοπερνούσανε. Στο τέλος έγινε και δήμαρχος. Δεν σου το έλεγα, γυναίκα? Να μην βασανίζεσαι και να μην γκρινιάζεις και να μην βιάζεσαι. «Δεν λέω όχι, μα πρέπει να ζητήσεις κάτι», είπε η γυναίκα του. «Δεν είναι ακόμα καιρός», απαντούσε εκείνος. Έτσι η γριά του, είχανε γεράσει πια και οι δυο τους, έπαψε να του κάνει κουβέντα για το δαχτυλίδι και στο τέλος το ξεχάσανε και οι δύο. Αφού γίνανε πια 100 χρονών, ένα καλό πρωί ήσυχα κλείσανε και οι δυο τα ματάκια τους και ζωή σε λόγου μας. Ήτανε ευτυχισμένοι. Τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, οι παραγοί τους στέκονταν γύρω τους και τους κοιτούσανε. Ένα όμως από τα παιδιά θέλησε να βγάλει από το δάχτυλο του πατέρα του το δαχτυλίδι και να το πάρει. «Είναι άδικο να το φάει η μαύρη γη». «Άφησε το δαχτυλίδι του», φώναξε ο μεγαλύτερος. «Ο πατέρας μας το αγαπούσε πολύ και η μάνα μας το καμάρων όλη μέρα. Αυτή του το χάρισε όταν παντρεύτηκαν. Είναι, βλέπεις, ενθύμιο». Έτσι και έγινε. Τώρα όλοι μας ξέρουμε πως αυτό το δαχτυλίδι δεν ήταν τίποτα. Ήτανε ένα πράγμα της σειράς. Δεν είχε καμία μαγική δύναμη. Μα έλαντε, μόνο γιατί το νομίζανε μαγικό και προσπαθούσανε να αποκτήσουν με το κόπο τους ό,τι θέλανε να ζητήσουν από το δαχτυλίδι. Μόνο γι' αυτό είδαν τόση προκοπή και ευτυχία. Έτσι για να μάθει ο κόσμος πως η δουλειά κάνει τα μεγαλύτερα θαύματα.